ο κύριος Βασίλης Μπρατσιάκος. Καλησπέρα σας. Είναι ο προπονητής που έφερε στην κορυφή εκεί την ομάδα του Κατάρ, Αλ Σαντ. Καλησπέρα Μάριον, καλησπέρα και στο πάνελ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πράγματι, 3 χρόνια στο Κατάρ, κάναμε μια μεγάλη επιτυχία με την Αλ Σαντ. Αγαπητέ Βασίλη, μπορούμε να μιλάμε στον ελληνικό. Σε ευχαριστούμε καταρχήν που είσαι κοντά μας, που βλέπουμε την εικόνα. Πού βρίσκεσαι ακριβώς, γιατί μας βλέπουμε εκεί όλο αυτό το κλίμα του Μουντιάλ, νομίζω, επικρατεί. Ναι, ναι. Εδώ είναι η κύρια fan zone του Μουντιάλ. Είναι ένας δρόμος γύρω στα 5 χιλιόμετρα, ειδικά διαμορφωμένος για τους δημοσιογράφους και για τον κόσμο μπορεί να έρθει να διασκεδάσει, να παρακολουθήσει διάφορα event. Πίσω μου είναι ο Άραβας με το Κάρακ, το παραδοσιακό καφέ των Καταριανών. Ναι. Και βλέπουμε και τη μασκότ. Είναι εορταστική ατμόσφαιρα. Ναι, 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 είναι εορταστική ατμόσφαιρα εδώ. Έχει πολύ κόσμο εκεί τώρα, Βασίλη. Έχει πολλούς επισκέπτες για το ποδόσφαιρο. Ναι, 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 χιλιάδες επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Mm-hmm. Αλλά είναι μια τόσο καλά δουλεμένη διοργάνωση που... Ειλικρινά δεν φαίνονται ούτε στην κίνηση, ούτε στην καθημερινότητα. Mm-hmm. Τα γήπεδα είναι γεμάτα μέχρι τώρα. Αυτό που περίμεναν οι Καταριανοί και ήθελαν. Όλα πάνε τέλεια μέχρι τώρα. Βασίλη, εσύ πώς βρέθηκες στο Κατάρ, στη χώρα αυτή που ζεις νομίζω τα τελευταία 4 χρόνια. 3 χρόνια είμαι στον 4ο χρόνο. Ναι, είχα κάνει κάποιες επιτυχίες στην Ελλάδα. Εκτιμήθηκα από τους Καταριανούς, είχα μια πρόταση και βρέθηκα εδώ 3 χρόνια πριν. Πήρα την Αλ Σαντ, τελευταία στην βαθμολογία τότε. Τους είπα αν με αφήσετε να δουλέψω, κάποια στιγμή θα τα πάρουμε όλα. Και πώς τα κατάφερες, πώς τα κατάφερες. Γνώση του προϊόντος. Αν αγαπάς πολύ αυτό που κάνεις και θέλεις να πετύχεις, νομίζω ότι... Έχεις την ομάδα σου και Έλληνες, παίκτες. Τη φετινή σεζόν όχι, αλλά τα προηγούμενα χρόνια ναι. Mm-hmm. Είχα τη δεύτερη σεζόν το Φώτη το Λαμπρόπουλο και τον Κώστα το Βασιλιάδη. Πέρυσι το Ζήση Σταρικόπουλο που μαζί τα πήραμε όλα εδώ στο Κατάρ. Άρα τώρα εσύ τους έχεις δώσει την κορυφή και τις νίκες αυτές και φαντάζομαι ότι το αρχίζουν και συνδέουν την Ελλάδα με το καλό μπάσκετ ουσιαστικά. Ακριβώς, Μάριον, γιατί και δεν είμαι μόνο εγώ εδώ, είναι αρκετοί Έλληνες προπονητές και μάλιστα τα προηγούμενα χρόνια και άλλοι Έλληνες προπονητές έχουν κάνει ανάλογες επιτυχίες. Η ελληνική προπονητική σχολή διανύει περιόδους δόξας στο Κατάρ και όπως και εσύ ξέρεις, πάντα μακριά από το σπίτι μας κάνουμε μεγάλες επιτυχίες. Έτσι, οι συνθήκες ζωής εκεί πώς είναι, Βασίλη? Είναι μια χαρά. Είναι η πιο ασφαλή και ήσυχη πόλη στον κόσμο. Δηλαδή, έχει τύχει να έχω βγει 2 ώρα τη νύχτα έξω μόνος μου για περπάτημα και δεν με έχει ενοχλήσει κανείς. Μάλιστα. Ο επόμενος στόχος ποιος είναι, Βασίλη? Γιατί την κορυφή την έχεις κατακτήσει τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω. Το πιο δύσκολο κομμάτι είναι να παραμείνει στην κορυφή. Αυτός είναι ο στόχος της ομάδας φέτος. Να τα ξαναπάρουμε όλα. Ότι από υγεία να είμαστε καλά και ό,τι επιφυλάσσει ο Θεός.